Το θέμα, κυρίες και κύριοι, περισσότεροι από 184 εκατομμύρια τηλεθεατές παρακολούθησαν τον 51ο διαγωνισμό τραγουδιού του Eurovision που διεξάχθη χθες στη Δανία. Στη φαντασμαγορική βραδιά, η Ελλάδα με το Rise Up τερμάτισε 20η ανάμεσα στις 26 χώρες που συμμετείχαν. Ενώ νικήτρια αναδείχθηκε η Αυστρία με το τραγούδι Rise Like a Phoenix και την κεντρική Κοντσίτα. Ήταν αδιαμφισβήτητα η βραδιά της. Με 290 ψήφους η Κοντσίτα ανακηρύχθηκε νικήτρια του 51ου διαγωνισμού του Eurovision. Και κατάφερε να εξασφαλίσει την πρώτη θέση για την Αυστρία μετά από 48 ολόκληρα χρόνια. The winner is Conchita Wurst. Φανερά συγκινημένη παρέλαβε το βραβείο της η αμφιλεγόμενη τραγουδίστρια που πριν από 25 χρόνια γεννήθηκε ως Τόμας Νόιδι. Αυτή η βραδιά είναι αφιερωμένη σε όσους πιστεύουν σε ένα μέλλον με ειρήνη και ελευθερία. Πριν υιοθετήσει την εκεντρική εμφάνιση που διαθέτει σήμερα, εργαζόταν ως διακοσμητής και είχε λάβει μέρος σε δημοφιλές σοου ταλέντων της χώρας του. Πολλά έχουν γραφτεί και λεχθεί για το φαινόμενο Κοντσίτα. Αναμφίβολα η παρουσία της δίχασε το κοινό και η ίδια απέκτησε φανατικούς πολέμιους αλλά και ένθερμους υποστηρικτές. Η τραγουδίστρια με το μουσι κατάφερε να αφήσει στη δεύτερη θέση την Ολλανδία που συγκέντρωσε 238 βαθμούς. Ενώ η Σουηδία με 218 βαθμούς κατέκτησε την τρίτη θέση. Στο κατάμεστο στάδιο της Κοπενχάγης, οι 11.000 θεατές χόρεψαν στο ρυθμό του τραγουδιού της ελληνικής συμμετοχής, η οποία όμως βρέθηκε στην 20η θέση, συγκεντρώνοντας μόνο 35 ψήφους. Στο λαμπερό κόσμο της Eurovision μεταφέρθηκε ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Έντονες ήταν οι αποδοκιμασίες στο στάδιο, τόσο την ώρα που οι 17χρονες δίδυμες Ρωσίδες ερμήνευαν το τραγούδι τους, όσο και κατά τη διάρκεια της ανακοίνωσης της βαθμολογίας από τη Ρωσία. Μια βραδιά που κατάφερε να καθυλώσει στους δέκτες τους 184 εκατομμύρια τηλεθεατές. Πολιτικές προεκτάσεις, υπέροχες ερμηνείες, ακραίες εμφανίσεις. Αυτός ο διαγωνισμός τα είχε όλα. Και μια νέα μόδα που ήρθε για να μείνει. Ήρθε η ώρα για ξύρισμα. Ή στο τέλος θα αξιρίσουν την Κοντσίτα. Ο χρόνος θα δείξει. Του Eurovision, καθώς η Κοντσίτα, η τραγουδίστρια με το μουσι που κατέφτασε την πρώτη θέση, έχει διχάσει την Ευρώπη, θα κάνουμε μια συζήτηση πάνω σε αυτό. Έχει γίνει μάλιστα στην Αυστρία, η Κοντσίτα έχει γίνει σύμβολο πολιτικής αντιπαράθεσης στη χώρα, καθώς εκεί έχουν πάρα πολύ μεγάλη αύξηση του εθνικισμού. Δηλαδή σκεφτείτε ότι το δεύτερο κόμμα είναι εθνικιστικό, έχει 21%. Σκεφτείτε ότι σαν η Χρυσή Αυγή, ας πούμε, να πάει να είναι δεύτερο κόμμα, να έχει 21-22% η Χρυσή Αυγή. Αυτή η κατάσταση υπάρχει στην Αυστρία. Άρα θέλω λίγο να σκεφτείτε ότι η Κοντσίτα στην Αυστρία έχει έναν άλλο συμβολισμό από ότι για μας εδώ. Θα συζητήσουμε λοιπόν αυτό το θέμα σε λίγο. Να σας πω το διαγωνισμό. Ξεκινάμε νέο διαγωνισμό με 15.000 ευρώ μετρητά. Και εκτός από τα 15.000 ευρώ μετρητά έχουμε αυτό εδώ το κινητό. Είναι το... Θα ανοίξω το δικό μου να σας το δείξω, γιατί έχει καταπληκτικά συστήματα. Περίμενε, μην κάνεις κοντινό να βάλω το κωδικό μου. Περίμενε. Ένα λεπτάκι. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το κινητό έχει από κάτω ένα καταπληκτικό στυλό. Προσέξτε. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Το οποίο το κάνεις έτσι. Επιλέγεις.
Ανοίγει. Στο λεπτάκι. Κοιτάξτε, εδώ μπορείτε να γράψετε ένα τηλέφωνο και μετά να το πάρετε. Δεν θυμάμαι τα τηλέφωνα του Star πια, είναι 211 189 19 70. Είναι το τηλέφωνο του Star αυτό, έτσι. Αυτό το τηλέφωνο λοιπόν, αν θέλεις, μπορείς και να το πάρεις, μπορείς να τηλεφωνήσεις και να το έχεις γράψει με το χέρι. Εγώ τώρα το αποθήκευσα, δεν το πήρα, μην ενοχλήσουμε το τηλεφωνικό κέντρο. Έχει διάφορα άλλα, έχει καταπληκτική οθόνη, το βλέπετε, ορίστε. Έχει καταπληκτική οθόνη. Αυτό εδώ πέρα είναι το κινητό το οποίο διεκδικείται. 90 11 51 51 51 και μαζί σας έχουμε βάλει αυτή την το ειδικό control, το οποίο στην ουσία το κάνει παιχνιδομηχανή. Ό,τι παιχνίδια κατεβάζετε μπορείτε να τα παίζετε με αυτό εδώ πέρα το control. Είναι απίστευτη συσκευή. 90 11 51 51 51 μαζί με 15.000 ευρώ και καλή επιτυχία σε όλους. Πάμε λίγο να δούμε κάποια πράγματα για την νικήτρια της Eurovision, την Conchita Wurst, η οποία αποθεώθηκε στην Αυστρία όταν επέστρεψε, κατέκτησε την πρώτη θέση στην Eurovision και έχει γίνει αντικείμενο πολιτικής αντιπαράθεσης και στην Αυστρία, αλλά όχι μόνο, έχει διχάσει ένα κομμάτι της Ευρώπης. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε και μία αύξηση του εθνικισμού στην Ευρώπη. Θα το δούμε και στις ευρωεκλογές οι οποίες έρχονται. Ευρωσκεπτικισμός, εθνικισμός. Πάμε λοιπόν να πούμε δύο λόγια για την Conchita και σε λίγο θα κουβεντιάσουμε το θέμα. Η Conchita Wurst, η Tom Neuwirth ή αλλιώς η τραγουδίστρια με το μουσι, μάλλον θα μείνει στην ιστορία της Eurovision, όχι μόνο για την νίκη της, αλλά και για την κεντρική της εμφάνιση. Μία από τις πλέον αμφιλεγόμενες παρουσίες στον μουσικό διαγωνισμό χάρισε στην Αυστρία τη νίκη και έστειλε το δικό της μήνυμα σε όλη την Ευρώπη. This is not just for me. This is actually for all out there who believe in a future with peace and love and tolerance and acceptance. Η 25χρονη Κοντσίτα ήταν το πρόσωπο που συζητήθηκε περισσότερο στο φετινό διαγωνισμό. Πριν καν κερδίσει το βράδυ του Σαββάτου, όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ήθελαν μια συνέντευξη από την κυρία με το μουσι. Ωστόσο, είχε δημιουργηθεί και ομάδα με τον τίτλο «Όχι στην Conchita Wurst» στο διαγωνισμό τραγουδιού. Ποτέ ξανά δεν ξέσπασαν τόσες αντιδράσεις ενάντια σε συμμετοχή καλλιτέχνη στην Αυστρία. Take the Eurovision stage also as an opportunity to talk to Europe about tolerance and acceptance, because I think it's so important, especially nowadays. And well, you know, my message is, in the end of the day, it's not about where you're from or the color of your skin or you know or the way you look. It's just about the person, and this is why I created the bearded lady, to get attention, to be able to talk to them. And you know, everybody should have the right to create their life however they want it. And I decided to be, well, me, a bit different. Τι κρύβεται όμως πίσω από την τραγουδίστρια με το μουσι? Γεννήθηκε στο Γκμούντεν της Αυστρίας στις 6 Νοεμβρίου του 1988 και κάνει καριέρα στο τραγούδι. Η ζωή της δεν ήταν πάντα ρόδινη, αφού όπως είχε δηλώσει φοβόταν πολύ μήπως πέσει θύμα εκφοβισμού στο σχολείο λόγω των σεξουαλικών της προτιμήσεων. I think everybody would agree on that if when I say being a teenager is a very tough time. Mm-hmm. So the same with me, and I was always more like the outsider, you know, and like the crazy bird. And I always tried to fit in, and I changed myself in every way you can imagine. And this, you were talking here about Tom Neuwirth growing up in a small village in Austria. Yeah. Afterwards, when we're together after the show, will you be Tom or will you be... No way. No, I mean when we're...
Πριν ασχοληθεί με το τραγούδι και δημιουργήσει την drag persona της Κοντσίτα, ο Τόμ δούλευε ως διακοσμητής για βιτρίνες καταστημάτων, ενώ είχε εμφανιστεί και σε μια διαφήμιση το 2006. Ένα χρόνο μετά κατάφερε να φτάσει μέχρι τον τελικό του αυστριακού talent show Starmania και το 2011, αφότου αποφοίτησε από τη σχολή μόδας όπου σπούδαζε, επέστρεψε στην τηλεόραση με την περσόνα της Conchita Wurst. I came into show business in 2007 as Tom. And I don't really, this didn't work out that well for me. I created this persona because nobody recognizes me in the underground or when I'm, private. Okay, yeah. And I really enjoy that because I can say things and it's not me. In the end of the day. Συμμετείχε επίσης στην εκπομπή «Οι δυσκολότερες δουλειές» της Αυστρίας, στα πλαίσια της οποίας εργάστηκε σε ένα εργοστάσιο ψαριών και έκανε ασκήσεις επιβίωσης στις ερήμους της Ναμίμπια μαζί με ηθαγενείς φυλές. My name is Conchita Wurst and especially in Germany and Austria and parts of Switzerland, we use the term Wurst for I don't care and it's not important. You know what I mean? Because this is actually what I want to say. It's not important where you're from. It's not important how you look. It's just about the person. I got Conchita actually from a friend of mine. She's from Cuba. And I just love this, Latin America spirit and this passion. With everything I hate, everything you do. Το 2009 τραγούδισε σε μουσικό reality του Everything της Άννας Βύση, μόνο που τότε ήταν χωρίς μουσια, ενώ δηλώνει φαν της Ελληνίδας τραγουδίστριας. Gestern Nacht hat mich Anna Vissi angerufen. Ein großer Star in Griechenland, eine unglaubliche Inspiration. Θα το συζητήσουμε με τον κύριο Στίβ Κακέτσι, με τον Λάμπρο τον Κωνσταντάρα. Καλώς ήρθες, Λάμπρο μου, δημοσιογράφο. Τον Αντώνη τον Καρατζίκο, πρόεδρο του ΟΓΚΑΕ Greece. Καλησπέρα. Του ΟΓΚΑΕ. Είναι... Το fan club της Eurovision. Ναι. Το fan club. Αλλού πήγε το μυαλό σας. Το G εδώ είναι... General. Organisation General. Όχι κάτι άλλο. Fan club της Eurovision. Έτοιμος ήταν. Λοιπόν, και το Θάνο Βλαχογιάννη, εκπρόσωπο τύπου μη κυβερνητικής οργάνωσης για τη διαφορετικότητα στη Θεσσαλονίκη. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Γεια σας. Λοιπόν, μπήκες με στυλ. Έβλεπες το βίντεο και σε έβλεπα αντιδρούσες. Αυτό που έβλεπες. Ναι, είχες μία ενόχληση. Συγκεκριμένα τι θέλεις και θα σου απαντήσω. Λοιπόν, η Κοντσίτα. Πουτσίτα. Η Κοντσίτα έχει διχάσει όχι μόνο τη χώρα της και την Ευρώπη. Στη χώρα της έχει υπάρξει πάρα πολύ παρασκήνιο από πέρυσι. Το κόμμα της αντιπολίτευσης είχε ζητήσει να αποκλειστεί. Υπάρχει πολύ μεγάλη συζήτηση στην Αυστρία για την Κοντσίτα. Αλλά και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα από χθες το βράδυ, προχθές, έχει ξεκινήσει στο Twitter και στα social media μια τεράστια συζήτηση για αυτό το θέμα. Από αυτό ορμόμενοι λοιπόν είπαμε να το κουβεντιάσουμε και εμείς. Γιατί θέμα που κουβεντιάζεται στα social media ευρέως είναι θέμα που απασχολεί την κοινωνία. Η άποψή σου λοιπόν, Στίβ Κακέτσι, για την Κοντσίτα. Λοιπόν, άκου να σου πω. Βασικά, οι Έλληνες είμαστε πρωτοπόροι. Είμαστε το νούμερο 2 που δώσαμε τους 12. Νούμερο 2 στην ψηφοφορία. Έτσι δεν είναι όλα τα κράτη και δώσαμε 12 και ανοίξαμε το δρόμο διάπλατα. Εγώ, επειδή φιλοξενείς κάποιους ανθρώπους εδώ, διευκρινίζω από την αρχή. Δεν είμαι ρατσιστής, δεν είμαι ομοφοβικός που είναι ο κύριος. Δεν είμαι εναντίον των γκέι, έχω φίλους γκέι. Αλλά πρέπει να έχω και τη δική μου γνώμη. Λοιπόν, η δική μου γνώμη ποια είναι τώρα απάνω σε αυτό το γεγονός. Δεν ξέρω από την Ελλάδα ποιοι είναι αυτοί που δώσαν τους 12 ψήφους. Δηλαδή από πού. Έδωσε το televoting, το κοινό που ψήφισε, έδωσε δεκάρι στην Αυστρία και βγήκε 12 με την Επιτροπή. Υπήρχε μια Επιτροπή. Η Επιτροπή έδωσε 12 για να διευκρινίσω. 12 έδωσε η Επιτροπή και 10 έδωσε το κοινό. 10 έδωσε το κοινό. Και έτσι ο μέσος όρος έφτανε πρώτη την Αυστρία. Εγώ λοιπόν είμαι εκτός από το 10 και εκτός από το 2-12.
Εντάξει. Γιατί όμως είμαι. Έχω τα επιχειρήματα. Ναι, βέβαια το ακούσω. Έτσι. Χωρίς πάλι το διευκρινίζω, μην γυρίσει κανένας από όλους. Όχι. Μόλις πω εγώ κάτι, αύριο θα γυρίσω και θα λένε όχι. Ναι. Λοιπόν, δέχομαι ότι οι κύριοι, εκείνη η κοπέλα, τι είναι transsexual, τι είναι αυτό το πράγμα τώρα. Δεν έχω καταλάβει τι προέρχεται. Προσπαθούσα χτες το βράδυ να το βρω σε αυτά τα ρημάδια, πώς τα λένε τα τηλέφωνα και αυτά. Διάβαζα transsexual. Ωραία. Όχι, είπε άντρας ότι είμαι ένα αγόρι. Άντρας είναι. Είναι άντρας. Έχει μια έκφραση συγκεκριμένη. Ωραία. Άντρας. Αγόρι είναι. Ωραία, αγόρι. Αλλά μπορεί να έχει κάποια άλλη ιδιαιτερότητα. Συμφωνούμε. Βγες, αδελφέ μου, όπως είσαι, αγόρι και αυτά. Προχτές τι ψήφισε ο κόσμος? Το τραγούδι. Αυτό που είδε την εικόνα. Δεν το έχω μπερδέψει, δεν το έχω καταλάβει. Τουλάχιστον εγώ από πολλούς ξέρω από μουσική. Ξέρω από φεστιβάλ, αυτή είναι η δουλειά μου, και κάποιος που είναι σε κάποιες επιτροπές, σε κάτι που κάνουν κάτι show εκεί πέρα του παραμυθατζίδες, κατάλαβες, όλο τα ξέρουν αυτοί και δεν ξέρουν τίποτα. Εντάξει, λοιπόν, ξέρω να διαχωρίσω τους τραγουδιστές και αυτά. Γιατί βγήκε αυτή να μας παρουσιάσει τι? Αυτό το απέσιο πράγμα, δηλαδή ένα φουστάνι φορούσε, σήμερα την είδαμε κάτι μπικίνι και εντάξει. Και με το μουσι. Λοιπόν, εγώ τώρα πια μεγάλωσε το παιδί μου, αλλά έβγαλα εγκόνα, ξέρεις, τα μεγάλο. Άκουσα να σου πω. Ναι. Τι θα έλεγα αν είχα ένα 12-13 χρονών παιδί? Πώς θα του εξηγήσω αυτό το φαινόμενο? Τι θα του έλεγα, ότι είναι αποκριές? Το παιδάκι έχει ερωτηματικά. Έχει ερωτηματικά. Δεν μπορώ να μπω μέσα σε όλα, να του πω, ξέρεις κάτι, αυτό το παιδί, αυτή η κυρία ή ο κύριος. Θα τον μπέρδευα ότι έχει άλλες προτιμήσεις και αυτά. Δεν είναι η ώρα του. Άρα κάπως έπρεπε να το δικαιολογήσω. Ναι. Ωραία. Δεν δικαιολογείται. Εγώ πρώτη φορά το είδα αυτό το πράγμα. Και ήταν και απεχθέστατο. Δηλαδή, για μένα ήταν μετικό. Τι να κάνω εγώ τώρα? Ας έβγαινε με το τραγούδι, ας ήταν η προτίμησή της, δεν είμαι εναντίον καθόλου. Θα το ξέραμε τι έγινε. Αλλά οι Πολωνίδες που βγήκανε με, ξέρεις, που είχε πράγμα εκεί πέρα και χόρτενε το μάτι μας, λέμε ρε παιδί μου. Εγώ τις βρήκα και τις Πολωνίδες εξίσου αντιαισθητικές με την Αυστρία. Εγώ δεν τις βρήκα. Δεν θα προτιμήσω. Εγώ δεν τις βρήκα. Εγώ θα συμφωνήσω ότι η εικόνα αυτή με το μουσι δεν έχει αισθητική, κατά την προσωπική μου γνώμη. Αλλά οι Πολωνέζες θεωρώ ότι είναι πιο αντιαισθητικές που γλύφονταν πάνω στην πίστα με το στήθος έξω. Είναι γούστα αυτά. Ήτανε γλυκές, γι' αυτό γλυφόντουσαν. Ναι, είχανε ζάχαρη πάνω. Λοιπόν, να έχουμε μια σοβαρότητα. Πρόσεξε. Αυτό το πράγμα όμως, όσο υπάρχουν κοινωνικές ομάδες και στην Ελλάδα και παντού, όσο και να έχουμε ανοιχτά μυαλά, εγώ ούτε πουριτανός είμαι, ούτε συντηρητικός. Υπάρχουν όμως ορισμένοι νόμοι. Εντάξει, τι να κάνουμε? Αδελφέ μου, κάντε ένα φεστιβάλ δικό σας, το δικό σας στυλ και να δικό σας δηλαδή. Εννοώ άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποιες άλλες προτιμήσεις που εγώ δεν τις δοκίμασα, που ίσως αν τις δοκίμασα μπορεί να μ' άρεσε. Να κάνουν δηλαδή, συγγνώμη, οι γκέι τη δική τους Eurovision είναι η πρόταση. Να γίνει μια Eurovision για τους γκέι και οι άλλοι να κάνουν χώρια. Ή εφόσον θέλουν να εισχωρήσουν σε αυτό το φεστιβάλ που είναι πανευρωπαϊκό, συμφωνώ απόλυτα, αλλά ελάτε έτσι όπως είσαστε. Και ξέρετε, εσείς οι δημοσιογράφοι ξέρετε από πού προέρχεται ο καθένας. Δηλαδή είναι αντρούκλα, είναι... κατάλαβες. Λοιπόν, γιατί έχουμε δει και γυναίκες από το άλλο φύλο. Έτσι δεν είναι, που έχει φιλοξενήσει? Αυτή μία που ήταν προχτές, ξέρω εγώ, που την έκανε η φίλη μου η Βόσου, και αυτή ήταν έτσι με κάτι γυαλιά που είχε κερδίσει στην Eurovision. Α, ναι, μπράβο. Η οποία ήταν λεσβία. Εγώ είδες πως προσέχω την εκπομπή σου. Είδες, και μετά δεν θα λες, γιατί θα με πεις. Λοιπόν, ήτανε. Φαινόταν τι. Αλλά... Τώρα σοβαρά η πρόταση είναι να κάνουν γκέι το δικό τους φεστιβάλ. Μόνο είναι αυτή την πρόταση. Δηλαδή. Αλλιώς είναι για να βγάζεις τη λουρίδα και να τους πλακώνεις το ξύλο. Όχι, δεν το δέχομαι. Σε αγανακτούνε. Εάν αυτή η κοπέλα ή ο άντρας τι είναι, εν πάση περιπτώσει, αφού δεν ξέρουμε όλοι, εντάξει,
Τώρα μιλάς για τους γκέι ή για αυτό το παράδειγμα το οποίο έχει κάποια... Εγώ δεν μιλάω για γκέι. Υπάρχει μια διαφορά. Αυτό που παρουσίασε. Μπορεί να μας το προσδιορίσουν, για να μην μιλάω εγώ πολύ. Ναι. Τι ήταν αυτό? Ήταν άντρας, ήταν γυναίκα? Τι στο διάλογο ήταν? Πες, αγόρι μου. Να σου πω, μην θυμώνεις. Δεν θυμώνω, απλά είμαι λίγο κριτικός χαρακτήρας. Θα δείτε ότι είμαι πολύ ήρεμος στη συνομιλία. Είμαι λίγο κριτικός χαρακτήρας, αλλά θα δείτε είμαι πολύ ήρεμος. Σου κάνω μία δήλωση. Μη σκεφτείς να είσαι κριτικός μαζί μου, γιατί εγώ δεν πιάνομαι. Εγώ απλώς ενημερώνω. Δεν με ξέρετε, αλλά σας ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία. Μην το κάνουμε προσωπικό. Λοιπόν, όχι, δεν είναι καθόλου προσωπικό. Με καλέσατε εδώ πέρα επειδή είμαι εκπρόσωπος τύπου μιας μη κυβερνητικής οργάνωσης του Θεσσαλονίκη Pride, το οποίο προασπίζει τα ανθρώπινα δικαιώματα των γκέι, των λεσβιών, των μπάι και των τρανς και κατ' επέκταση το δικαίωμα στον διαφορετικό σεξουαλικό προσανατολισμό, στη διαφορετική ταυτότητα φύλου και στη διαφορετική έκφραση φύλου. Αυτά είναι λίγο δυσνόητα για εσάς, δεν τα έχετε ξανακούσει. Θα σας τα αναλύσω για αυτό που με καλέσατε. Λες εμένα την πουτάνα που έχω γεννηθεί μέσα στη νύχτα και τα έχω περάσει όλα και είναι δυσνόητα. Δυσνόητα σε μένα που έχω περάσει από όλη την γάμα των ανθρώπων. Πίστεψέ με, έχω κάτσει, έχω μιλήσει ατελείωτες ώρες με παιδιά διαφορετικής, ξέρεις, αντίληψης σε θέματα που δεν αφορούν εμένα, αλλά έχω ενδιαφέρον. Να δούμε τώρα να δούμε λίγο. Μην το λέω επικοινωνικά πρώτα απ' όλα. Να μείνουμε στην Κοντσίτα, λοιπόν. Η κυρία Κοντσίτα Βούρστ. Να το γυρίσουμε στο προσωπικό. Ένα-ένα γιατί άπτεται πολλών θεμάτων. Μετά τις διαφημίσεις. Ωραία. Ναι, ξέρω. Ο κύριος Κακέτης σχολίαζε το έπαθλο του διαγωνισμού. Σχολίαζε, λέω, το έπαθλο, διότι δίνουμε πολλά λεφτά. Δίνουμε πολλά. Είναι να μην το σχολιάζει σε τέτοια εποχή. Ναι, είναι πολλά. Είναι καλά τα λεφτά, πολλά. Και επειδή παρακολουθώ όλες τις εκπομπές. Δίνουμε. Δεν έχω δει και καμία άλλη να δίνει τόσα λεφτά. Είναι πολλά, ναι. Είναι πολλά γιατί θέλουμε, εφόσον παίρνει ο κόσμος, να δίνουμε ένα σημαντικό ποσοστό πίσω. Σημαίνει ότι έχει ανταπόκριση. Έχει, ναι. 15.000 ευρώ. Όχι, δεν είναι φιλανθρωπία. Δεν είναι φιλανθρωπία, είναι διαγωνισμός. Πέστε στον κόσμο. Το έχουμε πει πολλές φορές. 15.000 λοιπόν και ένα κινητό Samsung Note 3 μαζί με τη βάση αυτή εδώ που το κάνει η παιχνιδομηχανή. Να, αυτό εδώ πέρα είναι το κινητό. Πάρα πολύ ωραίο κινητό είναι αυτό. Αυτό εδώ. Έχει πίσω και δερματάκι, αν σας πέσει κάτω να μην χαλάει. Σας διέκοψα όμως, κύριε Βλαχογιάννη. Λοιπόν, μιλούσαμε για το φαινόμενο Κοντσίτα Βούρστ, έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, τι είναι η Κοντσίτα Βούρστ? Είναι μια drag persona. Τι είναι το drag? Το drag είναι μια μορφή τέχνης, η οποία ήθιστε άντρες να ντύνονται γυναικεία και να σαρκώνουν γυναικείους χαρακτήρες. Αυτό φυσικά δεν είναι κάτι καινούριο στην Ελλάδα, ήδη από την αρχαία Ελλάδα. Στις τραγωδίες και στις κωμωδίες, ηθοποιοί ήταν μόνο άντρες και τους γυναικείους ρόλους τους υποδίονταν μόνο άντρες. Ακόμα και μέχρι την εποχή του Σέξπιρ υπήρχαν άντρες οι οποίοι υποδίονταν τους γυναικείους χαρακτήρες. Για να το φέρω λίγο στα μέτρα της Ελλάδας, για να καταλάβετε, γιατί βλέπω ότι υπάρχει μία άγνοια και μία ελλειπής ενημέρωση. Ο κύριος Τάκης Ζαχαράτος είναι κάποιος ο οποίος κάνει drag, πολύ πετυχημένα. Δυστυχώς είναι ο μόνος αναγνωρισμένος drag performer ο οποίος υπάρχει σε μια μεγάλη κλίμακα δημοσιότητα. Οπότε... Γιατί δεν προκάλεσε όμως ο Ζαχαράτος καμία αντίδραση και προκάλεσε η Κοντσίτα? Γιατί η κυρία Κοντσίτα Βούρστ, ή αλλιώς Τόμας, δεν θυμάμαι το επίθετό του. Τόμ λέγεται το μικρό του. Ναι. Και το άλλο? Βούρστ. Όχι, το Βούρστ είναι το καλλιτεχνικό. Έλα, σοβαρευτείτε, βρε. Λοιπόν, Βούρστ είναι το λουκάνικο. Το Βούρστ είναι το λουκάνικο. Και Κοντσίτα είναι κάτι άλλο το οποίο θα μας κόψουν άμα το πούμε τώρα. Το Κοντσίτα δεν ξέρω τι είναι. Μην το πούμε τώρα. Είναι κάτι αντίστοιχο. Κάτι αντίστοιχο με το λουκάνικο. Ναι, προς το θηλυκό. Λοιπόν, να μην χάσουμε άλλο χρόνο. Καταλάβατε. Λοιπόν, με ρωτήσατε γιατί προκάλεσε. Όχι, λέω, αφού ο Ζαχαράτος, ας πούμε, που μιμείται, είναι ένας μίμος, ένας performer ολοκληρωμένος που δεν μας έχει ενοχλήσει ποτέ. Ίσα-ίσα όλοι το θαυμάζουμε γιατί είναι εξαιρετικός. Η εμφάνιση ίσως του συγκεκριμένου, με αυτή την εμφάνιση και το μουσι ήταν που προκάλεσε την αντίδραση. Γιατί η φωνή ήταν εξαιρετική, το τραγούδι ήταν εξαιρετικό. Και χαίρομαι που το εκτιμάτε και μπορείτε να δείτε πίσω από αυτό. Γιατί αποδομεί ορισμένα στερεότυπα. Και είναι τα στερεότυπα των έμφυλων χαρακτηριστικών. Όταν εννοούμε έμφυλο χαρακτηριστικό, τι εννοούμε? Εννοούμε ορισμένα στοιχεία τα οποία έχουμε για να δείξουμε το τι φύλο είμαστε. Έλεγα το τι φύλο είμαστε. Okay. Έλεγα στην κυρία Στεφανίδου στο διάλειμμα πως
πριν 100 χρόνια, αν εμφανιζόταν οπουδήποτε δημόσια με ένα παντελόνι, θα εισέπρατε ίδια σχόλια και χειρότερα. Ακριβώς επειδή μέχρι τότε. Αλλάζουν οι κοινωνίες και εποχές. Αλλά οι γυναίκες τώρα δεν νομίζω ότι. Δηλαδή είναι το μήνυμα ότι οι γυναίκες μπορούν να αφήσουν μουσι. Ακριβώς. Γιατί όχι. Υπάρχουν γυναίκες. Μα γιατί να εκμεταλλευτεί στη Eurovision για να το κάνει αυτό. Η Eurovision είναι ένα δημόσιο τραγουδίο και αν θυμάμαι καλά πριν μερικά χρόνια. Κάτσε να μας. Θα τρελαθούμε εδώ. Οι γυναίκες να αφήσουν μουσι. Οι γυναίκες, χρυσέ μου άνθρωποι, αφήσουν μουσι. Η γυναίκα κάνει αποτρίχωση εκεί πέρα. Λοιπόν, μα μας τρελάνεις, πού να του βρει την τρίχα μωρέ, για να αφήσει μουσι. Σας φαίνεται αστείο, άμα δεν με αφήσετε να ολοκληρώσω. Οι ορμόνες, άμα είναι καμία γυναίκα, ξέρεις, κατά λάθος οι ορμόνες δεν μην δουλεύουν. Αλλά όλες οι γυναίκες, εγώ δεν τα πήγαινα ξανά με γυναίκα, μαζί σου το ερχόμουν. Εγώ δεν θα πήγαινα μαζί σας όμως. Λυπάμαι που σας στείλω χιλόπιτα έτσι δημόσια. Οι γυναίκες αφήσουν μουσι. Λυπάμαι που σας ρίχνω χιλόπιτα έτσι δημόσια, αλλά εγώ δεν πήγαινα μαζί σας. Μην λέμε εξωπραγματικά. Μην με διακόπτετε όμως, γιατί έχουμε λίγο τηλεοπτικό χρόνο και είμαι σίγουρος ότι το κοινό ενδιαφέρεται να μάθει για αυτά τα οποία έχω. Ναι, να μην εξαλείψετε το κοινό και φύγουν τα παιδάκια από εδώ πέρα και παραμιλάνε. Τα παιδάκια μια χαρά είναι εδώ. Τα παιδάκια ό,τι τους λες ακούνε. Η σημασία έχει πώς τους το λες. Πασάρεις. Πώς τους πασάρεις, ακριβώς. Αν το πασάρεις με κήρυγμα μίσους, θα τα απολώσεις. Λοιπόν, ωραία μαθήματα τους δίνουμε, πάμε. Λοιπόν, πάμε. Τι λέγαμε, κυρία Στεφανίδου, γιατί οι συνεχείς διακοπές δεν με αφήνουν να. Λέγατε για το πώς κάποτε αν μια γυναίκα έβαζε ένα παντελόνι, αυτό θα ακριβώς. Λοιπόν, το παντελόνι, η ένδυση είναι χαρακτηριστικό, είναι ένα έμφυλο χαρακτηριστικό. Εντάξει. Βλέπουμε ότι σιγά σιγά αποδομείται. Δηλαδή, έχουμε από τις αρχές του 20ου αιώνα που όλο και περισσότερες γυναίκες φοράνε παντελόνια. Αυτό δεν τις κάνει, φτάσαμε το 2014, ώστε το να φοράς ένα παντελόνι δεν θεωρείται ότι είσαι λιγότερο γυναίκα ή περισσότερο γυναίκα. Δεν διαφωνεί κανείς. Ομοίως, μην με διακόπτετε, σας παρακαλώ. Ομοίως, να περάσουμε στις τρίχες. Σκεφτείτε πριν 100 χρόνια να παρουσιαζόταν μια γυναίκα με κοντό μαλλί. Σκεφτείτε την κατακραυγή την οποία θα εισέπρατε, την οποία εισέπραξαν οι πρωτοπόρες. Δεν διαφωνούμε, συμφωνούμε. Αλλά αν το θέμα είναι μόνο για το μουσι, τότε κακώς θα συζητάμε. Χρυσέ μου άνθρωποι, το 30 όλες κοντό μαλλί είχαν. Και ήταν και περισσότερες. Μιλάω για πολύ κοντό μαλλί, το οποίο παραπέμπει σε αρσενικά χαρακτηριστικά. Το 30 τέτοια είχαν. Όχι, δεν είχαν. Πολύ κοντό δεν είχαν. Επειδή μου αρέσουν εξωτερικές ταινίες και με νονούς, αυτές τις ταινίες. Εγώ δεν σας λέω για μαλλί μέχρι εδώ, σας λέω το πολύ κοντό. Δεν ήταν πάρα πολύ κοντό. Όπως τώρα που τα λέμε, ήταν στο πιο κοντό, αλλά όχι πάρα πολύ κοντό. Για κοίτα εδώ τι φιλοξενείς, βλέπεις καμία με τόσο κοντό μαλλί. Η Κοντσίτα ήθελε να περάσει κάποιο μήνυμα. Φυσικά. Αυτό είναι το θέμα. Εγώ δεν ξέρω άμα ασυνείδητα. Να δούμε τι μήνυμα ήθελε να περάσει, τι μήνυμα πήρατε εσείς. Εγώ δεν ξέρω αν ασυνείδητα ή συνειδητά τι μήνυμα ήθελε να περάσει. Είναι αδιαφυσβήτητο όμως το γεγονός ότι περνάει ένα μήνυμα για την ελεύθερη έκφραση φύλου. Ο καθένας μπορεί να είναι τόσο αρενοπός ή τόσο θηλυκός όσο αυτός επιθυμεί. Είναι ανεξάρτητο από το σεξουαλικό του προσανατολισμό, είναι ανεξάρτητο από την ταυτότητα φύλου. Και πιστεύω ότι το έδωσε πολύ καλά. Θα σας πει και εδώ πέρα ο κύριος πώς αποτυπώνονται όλα αυτά τα στερεότυπα στον θεσμό της Eurovision. Να ρωτήσω κάτι. Πριν μερικά χρόνια είχαν πάει τατού. Τα δύο κορίτσια. Η Eurovision η ίδια, η οποία τώρα επικροτεί αυτό, και εγώ το επικροτώ, επίσης δεν έχω κανένα πρόβλημα. Άσχετα αν δεν μ' άρεσε η εικόνα με το μουσι. Αλλά δεν έχω κανένα πρόβλημα. Τι επικροτείς? Κύριε, όχι. Δεν θα πηγαίνετε και να. Τι επικροτείς τώρα για να μας πει ο άνθρωπος? Θα πω. Είπα δεν μ' άρεσε η εικόνα με το μουσι. Δεν του άρεσε, αλλά το επικροτεί. Τι επικροτείς? Ο καθένας να έχει δικαίωμα να είναι ό,τι γουστάρει. Εμένα δεν με πειράζει. Του είπαμε εμείς όχι. Αυτό είπα. Αυτό είπα και εγώ. Απλά ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Εγώ έμαθα σήμερα ότι οι γυναίκες θα τις ψάχνουν από εδώ και μπρος. Πείτε πολύ διάσημες κιόλας. Και μάλιστα. Εδώ βλέπεις καμία γυναίκα και έχει λίγο τρίχα και δεν έχει ξηρίσει το πόδι της. Για τα δικά σας στερεότυπα αυτά. Εδώ εκπροσωπείτε μόνο τον εαυτό σας. Όταν θα ξανάρθεις να με βρεις, να έχεις ξηρίσει το πόδι σου. Με τώρα πλάκα μας κάνεις. Εδώ εκπροσωπείτε μόνο τον εαυτό σας. Απλά συγγνώμη, η EBU, η Eurovision, είχε απαγορεύσει στη Στατού να φιληθούν στο στόμα και τις είχε απειλήσει ότι θα τις αποκλείσει. Δείχνοντας ουσιαστικά ότι δεν θέλει να περάσει το μήνυμα για δύο κορίτσια τα οποία θα δώσουν αυτό το μήνυμα. Τώρα μετά από λίγα χρόνια τι άλλαξε? Προφανώς η EBU κάνει λάθη. Ήταν λάθος και ο Ερντογάν τώρα αυτές τις δύο, πώς δεν παρακολουθώ Σακύρα, πώς λένε αυτές τις δύο που φιλιώνται, είναι λάθος. Άμα είναι, κοίταξε, θα σου πω κάτι, άμα είναι ωραίο το θέαμα. Για τα δικά σας τα στερεότυπα πάντα, έτσι. Τώρα ποιος χαρακτηρίζει το ωραίο, δηλαδή, γιατί εγώ θα τρελαθώ. Αυτές είναι σούπερ γυναίκες. Το ωραίο για σας. Αυτές οι γυναίκες εκεί πέρα
Ήθελε να περάσει κάποιο μήνυμα η Κοντσίτα. Ήθελε να περάσει κάποιο μήνυμα. Ούτε και αυτή δεν ήξερε τι θέλει. Όχι, πιστεύω ήταν μια μελετημένη κίνηση. Το είπε ξεκάθαρα. Άρα μελετημένη. Άρα πήρε όχι το τραγούδι. Το τραγούδι ήταν και πολύ καλό. Το άλλο πήρε. Κέρδισε το μήνυμα μαζί με το τραγούδι. Με την ίδια λογική που η κυρία Παπαρίζου κέρδισε την πρώτη θέση, η οποία ανέδειξε πάρα πολύ τα θηλυκά έμφυλα χαρακτηριστικά της. Διαφωνείτε σε αυτό, το ότι πέρασε μια έντονη θηλυκότητα. Η οποία κέρδισε πάρα πολύ το μάτι. Αφού είναι θηλυκό, τη το αφαιρέσουμε. Εγώ πιστεύω ότι η κυρία Παπαρίζου δεν κυκλοφορεί έτσι στην Ελλάδα. Ήταν ένα, αν θέλετε, έβριμα σκηνικό για να προσελκύσει. Δεν ήταν το ότι βγήκε με ένα φόρμα. Γιατί αυτό δεν είναι κατακριτέο και το άλλο είναι κατακριτέο? Ένας φίλος μου τη λέει ελάφι. Πρόσεξε. Κάνει διαφημιστικά τα μαλάκια της. Συμφωνείτε πώς το λέει και με το. Αφού είναι ωραία γυναίκα, τι να κάνουμε, το αφαιρέσουμε? Και εκεί που βγήκε, τονώθηκαν. Και περισσότερο. Είναι άκρως σεξιστικό αυτό που λέτε. Είναι άκρως σεξιστικό αυτό που λέτε. Μα εμείς εγώ θέλω δεν είναι, γιατί είναι αυτό που είναι. Εγώ θέλω να βλέπω ωραίες καταστάσεις. Αγόρι μου, θέλω να βλέπω ωραίες γυναίκες στον δρόμο. Μπράβο σας. Απαγορεύεται. Όσο προσέχει μία γυναίκα τον εαυτό της και βγαίνει, οι άντρες εμείς χαιρόμαστε. Τι να βλέπω έτσι? Να το στηρίζετε όμως. Το να βγαίνετε όμως και να κατακρίνετε. Δεν κατακρίνω. Τόση ώρα αυτό προσπαθώ να σου πω. Σου είπα με μπέρδεψε. Απεφάσισε τι θέλεις να είσαι. Γιατί πρέπει να κρυφτεί? Εσύ που συστήθηκες μέσα στο μακιγιάζ και μου λες, είπα κάτι ότι λείπουν οι σημερινοί άντρες και ασχολούνται και παίζουν με το PlayStation. Το πήγατε λίγο σε ένα ομοφοβικό επίπεδο. Όχι, και έρχεσαι και μου λες, γεια σας, αυτό μόνος σου, όδεσαι, και μου λες είμαι γκέι. Και λέω και εγώ τι φταίω. Δεν το είπα έτσι ακριβώς. Εγώ καταδικάζω τον ομοφοβικό λόγο. Εγώ σας είπα ότι εκπροσωπώ μια οργάνωση. Δεν τη χαίρεσαι. Εγώ συμπαθώ και το φίλο μου τον Βαλιανάτο, δεν λέει τίποτα. Το συμπαθώ, έχει ωραίες ιδέες, είναι πανέξυπνο άτομο, γρήγορο και εσείς έχετε και ένα ταλέντο, έχεις υπόψη. Είσαστε πολύ γρήγοροι. Είσαστε πολύ γρήγοροι. Εδώ έχετε αυτό το ταλέντο και το χάρισμα. Από τους περισσότερους που έχω συναλλαγή και έχω μιλήσει, είσαστε πολύ γρήγοροι. Δεν έχετε συναλλαγή με την πλειοψηφία όμως. Δεν μπορείτε, έχετε κάνει δημοψήφισμα κάτι. Άμα κάτσω με την πλειοψηφία, δεν θα γίνω κι εγώ γκέι. Έχετε κάνει έρευνα. Άσε τώρα, λοιπόν, για να το θέσουμε σε ένα πιο. Για να το θέσουμε σε ένα πιο επιστημονικό επίπεδο. Γιατί γι' αυτό με καλέσατε εδώ πέρα. Γιατί είμαι σίγουρος ότι υπάρχει κοινό το οποίο θέλει να μάθει και αυτή την άποψη, την επιστημονική προσέγγιση. Γι' αυτό και είναι η παρουσία σας εδώ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε από την νομική προσέγγιση και μην με διακόπτετε. Σας παρακαλώ, έχουμε πολύ λίγο τηλεοπτικό χρόνο. Σας βοηθάω. Τι έχουμε καθόλου πολύ δεν με βοηθάτε. Λοιπόν, να πούμε ότι το άρθρο νούμερο 5 του Συντάγματος. Το άρθρο νούμερο 5 του Ελληνικού Συντάγματος, της χώρας στην οποία ζείτε κι εσείς, κύριε Κακέτση, διαφυλάσσει το ανθρώπινο δικαίωμα στην ελεύθερη δημιουργία της προσωπικότητας του ανθρώπου. Αυτό περιέχει μέσα και την ελεύθερη έκφραση φύλου. Αρκεί να μην προσβάλλει. Όχι. Αυτό το προσβάλλει είναι εντελώς υποκειμενικό κριτήριο. Εγώ καλά, τα ανθρώπινα δικαιώματα. Να συνεχίζετε και με διακόπτετε και δεν μπορώ να κάνω. Ναι, αλλά πρέπει να τα λέμε. Σας είπα και πριν να μην με διακόπτετε. Δηλαδή, εσύ μπορεί να θες να είσαι ελεύθερος. Και εγώ τώρα να ερχόμουν εδώ πέρα με μπικίνι. Λέει τίποτα. Μπράβο σας. Με γεια σας και χαρά σας. Όμως μια γυναίκα η οποία θα έρθει με μπικίνι θα την επικροτήσετε. Άμα δεν προσβάλλεις είσαι ελεύθερος. Είναι ένα εντελώς υποκειμενικό κριτήριο. Τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ακούστε με λίγο, σας παρακαλώ. Ακούστε με λίγο. Τα ανθρώπινα δικαιώματα. Συγχωρείτε, κυρία Στεφανίδου. Τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν υπόκειται σε καμία αισθητική. Είναι αδιαφυσβήτητα. Και λίγο να το καταλάβει αυτό. Εδώ τίθεται θέμα περί δικαιώματος. Ακριβώς. Το δικαίωμα στην ελεύθερη έκφραση. Ναι. Και καταδικάζω αυτή τη στιγμή έντονα τον καλλιτεχνικό χώρο της Ελλάδας. Αν πρόκειται περί μηνύματος, να το ακούσουμε. Αλλά αν πρόκειται περί. Ακούστηκαν σκοταδιστικές απόψεις σήμερα το πρωί που πήγα να ανοίξω την τηλεόραση, κύριε Κακέτση. Καλλιτεχνικό χώρο. Ποιοι εξέφρασαν αυτές τις απόψεις? Τι ακούσε. Δεν βλέπω πολύ τηλεόραση, είναι αλήθεια. Άκουσα κάποιες πρωινές ενημερωτικές ζώνες. Βγήκανε κάποιοι δημοσιογράφοι, βγήκανε κάποιοι καλλιτέχνες. Πάντα πιστεύω ο καλλιτεχνικός χώρος ήταν ο κατεξοχήν χώρος ο οποίος δίνει άσυλο, αν θέλετε, καταφύγιο στην ελεύθερη έκφραση φύλου και δεν την κατακρίνει. Ήταν μια ντροπή αυτό τώρα για την ελληνική κοινωνία. Είμαστε ένας λαός ο οποίος θέλει να εξυγχρονίζει το κινητό του, το look του, τα μαλλιά του όλα και λίγο στις απόψεις μας εκεί πέρα υστερούμε. Ήρθε η ώρα να αλλάξει αυτό όμως. Έχουμε ορισμένα ταμπού. Τώρα μιλήσατε πάρα πολύ σωστά. Ένας άντρας όταν πάει με μια γυναίκα η οποία έχει μεγαλώσει κάπως, αν αυτός ο άντρας δεν ξέρει να ασχοληθεί με τη γυναίκα σωστά, πάντα θα μείνει και αυτή η ανικανοποίητη
και ο άντρας. Γιατί το πάτε στο σεξουαλικό? Να σου πω, εσύ το σεξουαλικό είναι η βάση. Εσείς που το πάτε δηλαδή? Είσαι γκέι γιατί δεν σας αρέσει το σεξουαλικό? Πλάκα μας κάνεις δεν το τώρα. θέτετε σωστά. Εδώ Δηλαδή, μιλάμε για την κοινωνική διάσταση. Αρσενικό είσαι? Τι είσαι? Αρσενικό. Σ' αρέσει η σεξουαλικότητα να έχεις τέτοια επαφή? Γιατί δεν πας με μια γυναίκα? Πάμε μαζί τώρα. Γιατί η σεξουαλικότητα δεν είναι μία. Η σεξουαλικότητα δεν είναι μία. Και το πώς είναι η επιστήμη έχει αποφανθεί. Να πάμε λίγο στο θέμα της Eurovision. Λέω το εξής. Να πάμε στο θέμα της Eurovision. Να δούμε λίγο την Κοντσίτα. Το φαινόμενο Κοντσίτα. Λοιπόν, το φαινόμενο Κοντσίτα σε εμάς εδώ θα μπορούσε να σχολιαστεί αρνητικά από πλευράς αισθητικής. Όχι θα μπορούσε. Σχολιάζεται αρνητικά. Από κάποιους. Το θα πέθανε. Από κάποιους το σχολιάζουν αρνητικά, κάποιοι άλλοι όχι. Εδώ εκπροσωπείτε μόνο τον εαυτό σας, κανέναν άλλο. Εν πάση περιπτώσει. Όλη την Ελλάδα εκπροσωπώ. Γιατί κάνατε δημοψήφισμα. Και είναι για να μην βγάλουμε καμιά βρεγμένη σανίδα και πλακώσουμε και την Κοντσίτα και την Πουτσίτα και όλοι. Άσε μας, αδελφέ μου. Θα μας κάνετε όλους αδελφές. Το επίπεδο τώρα δεν ήρθαμε εδώ, είναι και prime time. Θα ξεχάσουμε και το φίλο μας. Ότι η Κοντσίτα στην Αυστρία εκπροσωπεί κάτι πολύ ιδιαίτερο. Εκεί λοιπόν, αν υπολογίσει, αυτούς, αν εκεί υπολογίσει κανείς ότι έχουν ένα εθνικιστικό κόμμα το οποίο είναι στο Θεό, είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Πήγαν να τους κόψουν ψήφους. Συγκυβερνά είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Μπράβο. Και οι οποίοι είχαν ζητήσει να κοπεί πέρυσι από την Eurovision η Κοντσίτα. Συμφωνούμε. Εκεί λοιπόν αυτή είναι ένα σύμβολο διαφορετικό. Δηλαδή, εμένα αισθητικά η Κοντσίτα δεν μ' αρέσει. Με ενοχλεί το μουσ τώρα και όλο αυτό. Εντάξει. Τα drag queens τα έχουμε δει. Τι νόημα έχει δεν καταλαβαίνω γιατί δεν χρειάζομαι να μου περάσει κανένα μήνυμα. Τη δέχομαι όπως είναι, αλλά γιατί πρέπει να μου ντυθεί, ας πούμε. Με ενοχλεί αισθητικά. Αν όμως ζούσα κι εγώ σε μια χώρα που η Χρυσή Αυγή ήταν στο 21%. Θα κάναμε κι εμείς το ίδιο. Που έλεγε ότι δεν θα πάει αυτός ο υποψήφιος γιατί εγώ τον θεωρώ ότι είναι γκέι, ας πούμε. Φασιστικά. Ναι. Τον θεωρώ ότι είναι γκέι και δεν τον. Τότε είναι πολιτικό το μήνυμα. Τότε λοιπόν το μήνυμα αλλάζει και θα ήμουν η πρώτη που θα έλεγα όχι ρε, η Κοντσίτα με το μουσι θα πάει. Το μήνυμα πάντα είναι πολιτικό. Αν υπάρχει μήνυμα να το αντιληφθούμε. Αν όμως είναι κάτι άλλο, ότι ήρθαμε να προκαλέσουμε και ότι έχουμε ένα μουσι και αυτά. Τατιάνα, για να μιλήσω κι εγώ λίγο. Ναι. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να φτάσουμε σε σημεία που να μας στερήσει κάποιος την ελευθερία για να αντιδράσουμε. Ναι. Πρέπει όλοι να σκεφτούμε ότι μπορεί να έρθει κάποια στιγμή στη ζωή μας που όλη αυτή την αντίδραση και την κακία που είδα εγώ 2 μέρες στο Facebook, έσβηνα κόσμο ασύστολα αυτές τις μέρες από το Facebook με τα μηνύματα, ναι, δεν το συζητώ, δεν τους θέλω εγώ αυτούς τους ανθρώπους στη ζωή μου, οι οποίοι φέρουν, ας πούμε, όλη αυτή την κακία και το μίσος. Είναι δικαίωμα του καθενός να μην αποδέχεται αυτή την εικόνα. Το δέχομαι πάρα πολύ. Είναι δικαίωμα οποιοδήποτε ανθρώπου να υπηρετεί αυτή την εικόνα μέχρι εκεί που τον παίρνει και δικαίωμα σε κάποιους ανθρώπους να μην την βλέπουν αυτή την εικόνα καν. Όλοι είμαστε στα όρια της επιλογής. Θεωρώ ότι είναι μια καλλιτεχνική απόφαση το να βγεις εκεί. Όταν η Σοφία Βόσου πριν από 20 χρόνια βγήκε σε ένα εξώφυλλο CD, το οποίο το έχω και μαζί μου κιόλας, και στη μία πλευρά ήταν άντρας και στην άλλη πλευρά ήταν γυναίκα, ήθελε κάτι να πει. Κάποιος καλλιτέχνης εκφράζεται έτσι. Λοιπόν, και η συγκεκριμένη και το συγκεκριμένο άτομο, η Κοντσίτα, λοιπόν, ήθελε κάτι να πει, κάτι να βγάλει προς τα έξω. Και όταν έβγαλε το λόγο της στο τέλος της Eurovision, είπε ότι θα ήθελα να επικρατήσει στον κόσμο ειρήνη και ελευθερία. Αυτά τα δύο πράγματα τα οποία αυτή τη στιγμή μπορεί κάποιοι λαοί να τα έχουν και μπορεί κάποιοι λαοί να μην τα έχουν. Να δούμε την υποδοχή της ναι. Στο αεροδρόμιο όταν γύρισε στην Αυστρία που ήταν παιδάκια. Να το δούμε λίγο εδώ, να δούμε τις εικόνες. Κόσμος, πλήθος κόσμου στο αεροδρόμιο. Δεν βλέπουμε τον κόσμο τώρα, βλέπουμε... Ναι. Και ολοκλήρωση της σκέψης. Ειρήνη και ελευθερία λοιπόν. Είπε, είμαστε πολλοί, μπορούμε να γίνουμε περισσότεροι. Και εννοούσε φυσικά όχι τους γκέι, γιατί παρεξηγήθηκε αυτό το πράγμα. Εννοούσε, είμαστε πολλοί αυτοί που θέλουμε ειρήνη και ελευθερία στον κόσμο. Ας μην το στερηθούμε, γιατί κάποια στιγμή όταν κάποιος στο βίντεο θα βλέπει αυτή την εκπομπή ή οποιαδήποτε εκπομπή που έχει γίνει στην ελληνική τηλεόραση και θα σχολιάζει αυτό το θέμα ή στη δημόσια, θα γελάει. Γιατί ο κόσμος προχωράει μπροστά και θα λέει, κοίτα τι πιστεύανε και τι πρεσβεύαν οι άνθρωποι τότε.
πάει μπροστά ο κόσμος. Μπορεί να πάει απότομα. Αυτό είναι ένα σοκ αυτή τη στιγμή για την κοινή γνώμη παγκόσμια. Όμως κάποιοι άνθρωποι θα ανοίξουν τα μάτια και θα δούνε το διαφορετικό. Θα δούνε ότι υπάρχει και μια άλλη επιλογή και οφείλουν να τη σεβαστούν. Όχι να την ακολουθήσουν, όχι να την ενστερνιστούν, όχι να τους αρέσει. Ναι. Αυτό. Πάμε λίγο στο Σπύρο το Σιγουρό, ο οποίος θα μας πει λίγο να καταλάβουμε κάποια πράγματα για την Αυστρία, τι έγινε, πώς αναδείχθηκε η Κοντσίτα εκεί, ο άνθρωπος που θα εκπροσωπούσε τη χώρα, γιατί έγινε με ανάθεση φέτος. Φέτος έγινε με ανάθεση και να σου πω βέβαια ότι υπάρχει ένα πολύ έντονο πολιτικό παρασκήνιο τα τελευταία 2 χρόνια σε σχέση με την υποψηφιότητα της Κοντσίτα. Όλα ξεκινήσαν από πέρσι. Όταν η Κοντσίτα έθεσε για πρώτη φορά υποψηφιότητα να πάει στην Eurovision. Μάλιστα ήταν και το μεγάλο φαβορί για να περάσει στον διαγωνισμό. Όμως τι είχε συμβεί? Στην Αυστρία υπάρχει ένα σύστημα κυβερνητικού συνασπισμού. Σε αυτό το σύστημα κυβερνητικού συνασπισμού υπάρχει το κόμμα του Λαϊκού Συντηρητικού Κόμματος και οι Σοσιαλδημοκράτες. Κάτι αντίστοιχο με τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ εδώ. Υπάρχει όμως και το κόμμα των Ελευθέρων που εκφράζουν ακροδεξιές απόψεις. Αυτοί λοιπόν σε πολύ σημαντικά ζητήματα στηρίζουν, όταν απαιτείται η κοινοβουλευτική πλειοψηφία, τον κυβερνητικό συνασπισμό. Όταν λοιπόν έφτασε η Κοντσίτα πέρσι να είναι το μεγάλο φαβορί, βγήκαν οι ακροδεξιοί και είπανε ότι φαινόμενα Κοντσίτα είναι ντροπιαστικά και ότι εμείς είναι πολύ πιθανό, εάν συνεχίσετε, να άρουμε τη συνεργασία μας. Αυτό καταλαβαίνετε λοιπόν τι τριγμούς προκάλεσε, με αποτέλεσμα ευνηδιαστικά και όλος περιέργως η Κοντσίτα να αποσυρθεί από το προσκήνιο το καλλιτεχνικό και τη Eurovision και ξαφνικά η Αυστρία να μην κάνει πέρσι τίποτα, όπως θα θυμάται και ο Αντώνης ο Καρατζίκος, πέρσι στη Eurovision. Φέτος λοιπόν, μάλλον το Νοέμβριο που μας πέρασε, έγινε μια δημοσκόπηση. Το κόμμα των Ελευθέρων, δηλαδή των ακροδεξιών, έφερε ένα ποσοστό γύρω στο 21%. 2,5 μήνες μετά, ο κυβερνητικός συνασπισμός στήριξε με ανάθεση την Κοντσίτα για να πάει στη φετινή Eurovision και μάλιστα στις νεότερες αντιδράσεις που υπήρχαν από το κόμμα των Ελευθέρων, οι περισσότεροι εργαζόμενοι της κρατικής τηλεόρασης, μαζί με μερίδα κόσμου που βλέπουμε και στα πλάνα, δημιούργησαν ένα βίντεο στο οποίο ντυμένοι ως Κοντσίτες στήριξαν τη συμμετοχή της τραγουδίστριας. Εκεί λοιπόν το θέμα να ρωτήσω κάτι. Είναι πολιτικό, έχει άλλη βάση. Αν γινόταν αυτή η προπαγάνδα, με την καλή έννοια το λέω εδώ προπαγάνδα, σε όλη την Ευρώπη, να βοηθήσουμε και εμείς στηρίζοντας να κερδίσει η Κοντσίτα. Καλά, στήριξαμε. Πόσο παραπάνω? 12 δώσαμε. Δεν έγινε όμως ένα μάρκετινγκ. Αυτό που θα σου πω εγώ δεν το έχει πει κανένα. Δεν έγινε όμως ένα μάρκετινγκ ότι υπάρχει λόγος στην Αυστρία. Εμείς τώρα γιατί στηρίξαμε την Αυστρία, έχεις καταλάβει? Γιατί τη στηρίξαμε? Δεν έχεις καταλάβει. Όχι, δεν έχω καταλάβει. Αυτή η υπουργός των οικονομικών, ξέρεις που είναι, της Αυστρίας, όλο εναντίον μας είναι. Εναντίον της Ελλάδος. Έχεις παρακολουθήσει ποτέ εσύ? Σε όλες τις συσκέψεις εναντίον όλο μας. Και γιατί εμείς στηρίξαμε? Σου λέει, άσε να σε γλυκάνουμε να ψηφίσουμε το κράτος σου και μας προέκυψε η Πουτσίτα. Τι φταίω εγώ? Τίποτα δεν είναι επιτυδευμένο στη Eurovision. Μα τίποτα. Πέρα από το χιούμορ. Χιούμορ, να σου πω, είπες κάτι προηγουμένως και εγώ ξέρεις, είμαι και εγώ γρήγορας. Εσύ πιστεύεις ότι εγώ έχουμε εχθρότητα, τα λέω αυτά? Όχι καθόλου, δεν εξέλαβα κάτι τέτοιο. Ίσα-ίσα που σας είπα και στο διάλειμμα ότι εκτιμώ πολύ το χιούμορ σας. Λοιπόν, πιστεύω κάποια πράγματα. Πιστεύω ότι αυτό που λέει η ιδιαιτερότητα του καθενός είναι δικαίωμα, έτσι, αλλά κοίταξε να δούμε κάτι. Τώρα εγώ λέω την αλήθεια. Πρέπει να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά. Να γνωρίσω λοιπόν την Κοντσίτα Βούστ από την Αυστρία, παρακαλώ, και να τη βλέπουμε. Βούστ, παρακαλώ. Κοντσίτα. Ποιο είναι το Βούστ. Τη λένε Λουκάνικο. Δεν ξέρω αν τη λένε Λουκάνικο, ξέρω ότι γεννήθηκε ως Τόμ. Γιατί μου το έκανες αυτό? Ο Λιανός. Η συγκεκριμένη κυρία είναι τρανσέξουαλ. Το μούτσι είναι φορετζές. Όχι, το κάνει επίτηδες σας. Δηλαδή τα εμφανιστεί έτσι, τα μαλλιά είναι φυσικά, είναι περούκα? Είναι φυσικά τα μαλλιά, τα έχει αφήσει και με προφανώς φοράει και τρέσσες. Έχει στήθος, δεν βλέπω. Έχει στήθος, Γιώργο, με αυτό σου λέω, ότι είναι χειρουργημένη. Είναι η πρώτη τρανσέξουαλ που αφήνει μουσί. Ναι, γιατί ακριβώς κάνει αίσθηση. Μοιάζει με το Λιανό. Γιατί κάνει τη διαφορά. Μοιάζει με το Λιανό, κάντε ένα σπίτι. Είναι ο Λιανός. Το βάψιμο όμως είναι την Γιοργαντά. Λοιπόν, θα κάνουμε τη μεταφίεση αύριο. Είναι ο Λιανός ο μακιγιά. Ναι, αλλά οι καπίλες είναι την Γιοργαντά. Και τουαλέτα λίγο. Είναι μίξη.
Και το στήθο στα μάτια. Και το σεξ απειλή είναι, Γιώργαντα. Λοιπόν, έχω να σας πω πάντως ότι έχει πολύ ωραία φωνή. Έχει ένα τραγούδι που. Ο Χριστός και η Παναγία. Δεν θέλω να τα ακούσω καν. Αλλά έχει τόσο έντονο το θηλυκό στοιχείο. Νομίζω ότι αυτό θέλει. Αυτό που βλέπω είναι δραματικό. Δεν θα πάει καλά, θυμηθείτε ότι έχουν περάσει αυτές τις εποχές. Παιδιά, είναι τρασαδούρα πολύ. Ό,τι και να λέμε τώρα και γελάμε. Είναι τρασαδούρα. Εμείς δεν έχουμε τίποτα με τους τρανσέξουαλ, με τους ασέξουαλ. Αυτό είναι κι άσχημα τρομάρα του. Και πάει καλά η Κονσίτα. Να τον καλέσουμε εδώ, ρε Γιώργο. Και μας πείτε γιατί. Το τραγούδι βέβαια είναι πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραία μπαλάντα. Χριστός και η Παναγία. Δεν θέλω τώρα. Με ενοχλεί που πουλάει αυτό που είναι. Με ενοχλεί που το. Το δικό μας λέει πάντως βγαίνει στην πεντάδα, λέει, σε πολλά στιγμή. Ναι, σε πολλά στιγμή. Εκεί θα παίρνει και πόσο. Ο Γιάννος. Σταματάτε πια αυτό το πράγμα. Ντροπή. Δεν τροπή, πλάκα κάνουμε. Εντάξει, παιδιά, λοιπόν, είναι αυτό. Κοίτα, Ναι, να σου πω τι γίνεται. Εμείς δεν έχουμε κανένα θέμα στους ομοφυλόφιλους. Αλλά κάποιοι όμως, κάτσε ρε Φέη, συγγνώμη, παίζουν και ξεφτυλίσουν την επιλογή τους. Η αλήθεια είναι αυτή, ρε Γιώργο. Δηλαδή τώρα ξεφτυλίσεις μια επιλογή σεξουαλική που καλά κάτσε και την έχεις. Όλο αυτό τώρα είναι ξεφτύλα, δεν είναι τώρα σοβαρό. Με συγχωρείτε. Αύριο ξυρίζω πάντα σε φάση τέτοια λίγο έτσι. Οπότε αυτό δεν είναι κακό για την Eurovision. Εμένα μου κάνει εντύπωση ότι είναι πολύ δύσκολο να πάρεις μια τέτοια απόφαση και τα χειρουργεία, επεμβάσεις και η διαδικασία στην οποία μπαίνεις. Οι ορμόνες που παίρνεις είναι δύσκολο. Πώς είναι δυνατόν με τόσες ορμόνες που έχει πάρει να έχει το κάνει για να προκαλέσει ένα ξεκάθαρο. Όχι, για να προκαλέσει το μπορεί να είναι και ψεύτικο, γιατί ακόμα πώς δηλαδή μόνο εδώ και να έχει ένα σώμα και μια φωνή γυναικεία. Και εγώ το μουσι ψεύτικο το βλέπω, κολλητό το βλέπω. Είναι πολύ, δεν είναι κάτι απλό. Γιατί αυτές παίρνουν ορμόνες και πέφτουν οι τρίχες όλες. Βεβαίως, πώς είναι δυνατόν να έχει. Άρα το πουλάει. Γιατί αυτή η εικόνα χωρίς μουσι πες το ότι είσαι άντρικος. Πολύ ωραία θα ήταν. Σαν την Dana International. Σε νέα βερσιόν. Η Dana International πριν 3-4 χρόνια στον ημιτελικό κόπηκε, παιδιά. Η φίλη Χατζηνικολίδου μου λέει ότι είναι ψεύτικο, είναι βαμμένο. Άμα το λέει Χατζηνικολίδου, είναι μακιγιάζ, το βλέπει. Έχω ακούσει παλαιότερα πώς τραγουδάει σαν φωνή. Καταρχήν ζηλεύω γιατί είναι ένα πολύ αδύνατο άτομο. Εγώ είμαι μια ζωή στις διατροφές για να δυνατήσω. Αυτό το άτομο εκεί μπορεί να τρώει ό,τι θέλει. Και εγώ που είμαι τόσο αδύνατη, πώς έχει τόσο πολλές ορμόνες για να βγάζει γένεια. Που είσαι πολύ χαλαρός, που είσαι πολύ άνετος, που είσαι πολύ προσγειωμένος στο σήμερα και στο τι γίνεται. Δεν είσαι κανένα συντηρητικός τύπος με ταμπού. Δεν σε ενοχλεί αυτό το θέμα. Δηλαδή, ή είσαι γυναίκα ή είσαι άντρας. Αυτό το ενδιάμεσο δεν είναι λίγο παράτερο. Κοίταξε να δεις. Εγώ μια ζωή λέω για πλάκα. Μην με απασχολείτε τώρα γιατί κάνω αποτρίχωση και μου ήρθε καπάκι αυτό το πράγμα. Το οποίο είναι σαν να μην έχει χρόνο να ξυριστεί. Αλλά κοίταξε να δεις, επειδή έγινε πολλή συζήτηση, νομίζω ότι σάχλεψε το πράγμα. Αν ήταν κάτι φαινομενάλ, δηλαδή μια φωτογράφηση, ένα τέτοιο που συνήθως γίνονται πράγματα ακραία, μπορεί να μου έκανε και κάτι. Τώρα με ιδίασε τόσο πολύ έκθεση. Δηλαδή... Αλλά θέλω να σου πω ότι καμιά φορά ένα προνόμιο που μπορεί να έχεις, που είναι η φωνή σε αυτή την περίπτωση, μπορεί να καλύψει πολλά άλλα πράγματα άσχημα. Εδώ όμως νομίζω, συγγνώμη που το λέω, ότι η εμφάνιση παρατράγουδο και δεν είμαι ούτε κι εγώ καμία συντηρητική με ταμπού, αδικεί αυτή τη φωνή. Γιατί η φωνή είναι καταπληκτική. Για τη Eurovision. Δηλαδή, παιδιά, μουσική και eyeliner. Εγώ έχω μάθει ότι μάλλον το μουσι αυτό είναι φτιαχτό. Ότι θα ξυριστεί, ας πούμε, το... Δεν είναι έτσι πάντα. Κατάφερε πάντως με τον ένα ή τον άλλο τρόπο Θεό. Η Eurovision ήταν το θέμα συζήτησης ανάμεσα στους διαγωνιζόμενους του show μεταμφιέσεων. Η νίκη της Κοντσίτα δεν βρίσκει καθόλου σύμφωνη τη Σοφία Βόσου, που στο παρελθόν έχει εκπροσωπήσει την Ελλάδα στον διαγωνισμό με την Άνοιξη. Κοίτα, το τραγούδι και η φωνή ήταν πάρα πολύ ωραία, αλλά η εμφάνιση, δηλαδή, εμένα μου έκανε κάτι πολύ έτσι, ανατριχιαστικό. Δεν, ούτε και σε θρίλερ, ας πούμε, δεν θα νιώθα έτσι. Έχουμε ξεφύγει τα όρια της αισθητικής. Έχουμε ξεπεράσει, δηλαδή. Είναι ακαλέστητο αυτό το πράγμα. Δεν είναι θέμα συντηρητισμού ή οτιδήποτε. Η τραγουδίστρια λέει ανοιχτά την άποψή της και για το ελληνικό τραγούδι. Μ' αρέσει η εμφάνιση των παιδιών. Είναι πολύ ζωηρά, είναι καλά και φωνητικά είναι καλά. Το τραγούδι δεν μ' άρεσε. Την ίδια άποψη για τη συμμετοχή της Αυστρίας έχει και ο Γιάννης Αφιδάκης, που δεν μπορούσε να πιστέψει πως στο τέλος της βραδιάς βρήκε νικήτρια την Κοντσίτα. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν μ' αρέσει. Μου προξενεί μια απέχθεια. Είναι αποκρουστικό. Τουλάχιστον η εικόνα του που είδα μετά στο ίντερνετ
Δεν ξέρω, κάτι δεν πάει καλά νομίζω με τον πλανήτη. Μπορείτε να μας λύσετε μια απορία, παιδιά, παρακαλώ πάρα πολύ. Να προσπαθήσουμε. Η συμμετοχή της Αυστρίας στη Eurovision χθες, αυτό το θέμα το οποίο είδαμε, πρόκειται για άντρα ή γυναίκα, είναι drag queen? Είναι ουδέτερο, Πέτρο. Είναι ένα συνδυασμός. Ρωτήσαμε 100 ανθρώπους και ψάχναμε τη δημοφιλέστερη απάντηση στο εξής ερώτημα. Βγάλατε συμπέρασμα, κατάλαβα. Έχει υπάρξει, ξεκίνησε ως αγοράκι με θηλυπρεπή στοιχεία. Σε boy band κιόλας. Σε boy band. Καλά, χθες δείχναμε τις φωτογραφίες στην εκπομπή. Εγώ αρνούμαι τα μάκρυ με το μαλλί. Άφησε το μουσι και τώρα κάνει και ένα συνδυασμό με μακιγιάζ. Μάλιστα. Το μουσι είναι κανείς δεν ξέρει, έτσι. Σας άρεσε? Τι να μας αρέσει, όχι οπτικά. Σαν τραγούδι, σαν εμφάνιση. Σαν τραγούδι καλό ήταν. Δήμο, τι να κάνω να σου φτιάξω το φωνή, τι ήταν, αντρική ή γυναικεία? Εγώ δεν μπορώ. Κοίταξε, κάνετε μία συζήτηση για ένα θέμα για το οποίο εγώ απαγορεύεται να μιλήσω. Ναι, γιατί θα έχει μετά επιπτώσεις αν μιλήσει. Συγγνώμη, όλη η Ελλάδα μιλάει για το συγκεκριμένο θέμα, ότι είναι παρατράγουδο. Μπα. Ξυπνήσατε και μιλάτε για αυτό το θέμα, για όλη η Ελλάδα. Κοίτα. Αυτό παρά είναι. Αυτός είναι. Ναι. Αυτός είναι. Δεν θέλω να σας στερήσω από τους άντρες σας. Γιατί αν μιλήσω θα προκαλέσω. Και θα προκαλέσω μεγάλες συζητήσεις και θα σας στερήσω από τους άντρες σας. Δηλαδή? Πώς θα μας στερείς από τους άντρες μας? Πώς θα τις χωρίσεις στις γυναίκες? Πες μας, Δήμο, είναι ωραίο, για πες μας. Μην τον προκαλείτε για να θέλει. Τι είπε ο δικός μας και έγινε και επιχείρησα εγώ να σχολιάσω και έγινε το σύστριγγλο πριν από 3 μήνες? Ότι δεν θα ασχοληθώ με την πολιτική γιατί είμαι αφιερωμένος στον άντρα μου στα βιβλία μου. Και στα βιβλία μου. Ναι. Και έπεσε ο Κωστό και η παρέα του Κωστό και όλα τα παιδάκια και με το υφάκι και το στυλάκι και τα αδιανά που κάμισα να μου πούν ότι είμαι ομοφοβικός, ο Βερίκιος ομοφοβικός. Ρε εσείς υποκριτές, και κάθεστε τώρα και ασχολείστε με τον Δανό, Σουηδός, Νορβηγός, Αυστριακός, δεν ξέρω εγώ τι είναι. Υπάρχει μια διαφορά, ότι είμαστε στην Eurovision, που είναι ένα θέαμα που σχολιάζουμε και είναι πολύ υπερβολικό αυτό το θέαμα, αυτή η εικόνα. Γιατί ξύπνησες στραβά σήμερα, τι έκανες στο κάτω? Καθόλου στραβά. Δεν μπορώ την υποκρισία. Όλο το βράδυ δούλευα για την Ελενίτσα. Για πες. Κύριε Έγινε δουλίτσα? Δήμο, βγες από το μικρόφωνο από πίσω, δεν μπορώ να σε βλέπω μισό.